της αλωτρίωσης περιλαμβάνει ως πρωταρχική σημασία την αποξένωση, έτσι όπως προσδιορίστηκε ως επιστημονικός όρος κυρίως από τους Χέγγελ, Μάρξ, Λούκατς και τους συνεχιστές των σχολών αυτών. Η αντίληψη για την προσαρμογή των ενιών αυτών στη σύγχρονη εποχή προσλαμβάνει μεταξύ άλλων την πτυχή της αποξένωσης του ατόμου ανάμεσα στην αντίληψη και συνείδηση της δικής του φύσης και τις σχέσεις του με τη φυσική ολότητα. Όσον αφορά την έννοια της ανομίας του Ντουρκχέιμ, επιδιώκει να ερμηνεύσει το μεταβατικό στάδιο ορισμένης κοινωνικής αποδιοργάνωσης μέχρι τη διαμόρφωση νέου συστήματος κοινωνικών αξιών, θεσμών, κανόνων και ιδεολογίας που οδηγούν νομοτελειακά σχεδόν στην οριοθέτηση και αποσαφήνιση νέων προτύπων συμπεριφοράς και την ανασυγκρότηση του κοινωνικού συστήματος. Κοινό γνώρισμα των διαστάσεων της αλωτρίωσης είναι ότι αναφέρονται σε συγκεκριμένες κοινωνικές ομάδες ή υποομάδες ορισμένου συστήματος, ενώ η ανομία περιγράφει μια πρόσκαιρη κατάσταση κοινωνικής αποδιοργάνωσης μέχρι τις διεργασίες που οδηγούν στην ανανέωση και ανασυγκρότηση του κοινωνικού συστήματος. Ευχαριστούμε. Τούτο το βιβλίο πράγματι, όπως εκφράζει την πεποίθησή του συγγραφέας, είναι ανοιχτό στη σκέψη όλων να καταθέσουν τις αναζητήσεις τους στο πολιτικό επιφύλιο, άλλωστε επικαιρό όσο ποτέ, τραγικά επίκαιρο θα λέγαμε, ο συγγραφέας αναλύει την αριστερά στην Ελλάδα και τον σύγχρονο κόσμο. Την πολιτική και κοινωνική πρακτική, το αντίπαλο δέος, τις αντιπαραθέσεις δύο διαφορετικών κόσμων, των ΗΠΑ και της πρώην Σοβιετικής Ενώσεως, την ιδεολογική προπαγάνδα, τη δημιουργία σοσιαλιστικών καθεστώτων που ναι μεν αξιοποίησαν τις αξίες και τις ιδέες του αριστερού χώρου κατά την άποψη του συγγραφέα, όμως δόμησαν αντιδραστικούς και διαφθαρμένους μηχανισμούς με ιδεολογικό προκάλημα καταπίεσης της κοινωνίας. Άλλη μια θέση του Πέτρου Καρτάλια αφορά τον αριστερό χώρο που εγκλωβίστηκε σε καπιταλιστικά καθεστώτα και στη συνακόλουθη πάντα κατά τον συγγραφέα στην αστικοποίηση των μορφών δράσης και συμπεριφοράς. Σημαντική εξάλλου είναι η αναφορά στους όρους πρόοδος και συντήρηση, που δεν είναι ανελαστικές οριοθετήσεις, αλλά υπόκειται σε διαρκή κριτική ανάλυση και εκτίμηση από τις διακηρύξεις και το φάκτουμ των πολιτικών και κοινωνικών υποκειμένων. Τέλος, σημαντική είναι η παρατήρηση του συγγραφέα για τον ρόλο των πραγματικά προοδευτικών δυνάμεων στον σύγχρονο κόσμο. Με την πάροδο του χρόνου, το πρόβλημα, όπως γράφει ο Πέτρος Καρτάλιας, εστιάζεται και μετατοπίζεται σε άλλη βάση. Έχουμε τη δημιουργία της αστικής κοινοβουλευτικής δημοκρατίας ή τις λεγόμενες σοσιαλιστικές χώρες. Το δημόσιο αξίωμα αλλά και το ίδιο όφελος. Το συνακόλουθο πρόβλημα που διαφαίνεται όταν αυτοί που κατέχουν αξιοκρατικά σε εισαγωγικά τα δημόσια αξιώματα τα χρησιμοποιούν για προσωπικό τους όφελος. Συναλλαγές, ρουσφέτια, μίζες κλπ. Αλλά ας δούμε πώς ο Πέτρος Καρτάλιας προτείνει κάποιους τρόπους αναστροφή της κατάστασης. Η δετερμινιστική διάσταση μιας νομοτελειακής σχεδόν εξέλιξης, έτσι, όπως προσδιορίζεται από τις επιστημονικές μας αναλύσεις και ερμηνευτικές προσεγγίσεις, είναι αναστρέψιμη, εφόσον διαθέτει στοιχεία γενούς αποτροπής, όπως τον πλήρη κορεσμό, ο οποίος ισοδυναμεί με άρνηση της ειδονής, την τάση σώρευσης χρήματος χωρίς κοινωνικό αντίκρισμα κυριαρχικών σχέσεων και τρίτον την πλήρη κυριαρχία χωρίς πραγματικό κοινωνικό περιεχόμενο και των πιο εκφυλιστικών, έστω και απάνθρωπων επιδιώξεων. Τον καταλυτικό ρόλο του κλίματος στην ανάπτυξη της διαφθοράς, το υπερβάλλον κλίμα που πλέον δεν χρησιμοποιείται για τη διευκόλυνση στις οικονομικές συναλλαγές, αλλά αντιθέτως για να περιπλέξει και να στρεβλώσει τις σχέσεις των ανθρώπων, εφόσον χρησιμοποιείται πλέον για την ανάπτυξη παρασιτικών, όπως γράφει ο συγγραφέας, δραστηριοτήτων. Στις αμέσως επόμενες ενότητες, ο συγγραφέας κάνει λόγο για τον λεγόμενο κρατικό μονοπωλιακό ανταγωνισμό των ΗΠΑ και της πρώην Σοβιετικής Ενώσεως, την κατάρρευση των λεγόμενων πρώην σοσιαλιστικών χωρών, τον τρελό χώρο του κεφαλαίου μέσω των χρηματιστηριακών διαδικασιών, τη δημιουργία υπερεθνικών οργανισμών όπως της Ευρωπαϊκής Ένωσης, τα συναπόλυτα προβλήματα και την κρίση, όπου πλέον καθώς χαρακτηριστικά αναφέρει ο συγγραφέας, το κεφάλαιο τυφλό πλέον εξανεμίζεται από τα χρηματιστηριακά κέντρα όλου του κόσμου. Εδώ τώρα και το επιζητούμενο λιγότερο κράτος, δηλαδή η κατάργηση ουσιαστικά της κρατικής παρέμβασης. Εδώ και το ζητούμενο, αφενός μια τεράστια τεχνολογική πρόοδος
που εκτοπίζει την αξιοποίηση της ζωντανής εργασίας και από την άλλη οι αντίξωες συνθήκες διαβίωσης, ανεργία και συνακόλουθη οικονομική και κοινωνική περιθωριοποίηση. Σε αυτό λοιπόν το σημείο ο συγγραφέας κρούει τον κόδωνα του κινδύνου. Ας δούμε πώς γράφει ο οριοθετή για τις κατευθύνσεις της πολιτικής. Η πολιτική, στην κρυστάλλινη μορφή της, δηλαδή στην απόλυτη φιλοσοφική της υπόσταση, δεν ήταν δυνατόν να μετουσιωθεί σε ιστορικό φάχτουμ. Έτσι λοιπόν, ενώ από τη μια πλευρά επενδύθηκε με συμβολική καθαγιαστική ιερότητα στην πρακτική της μορφοποίηση με την αξιοποίηση της ιδεολογικής απολυτοποίησης ορισμένων ενιών, όπως ηθική, ελευθερία, δικαιοσύνη, ισότητα, αλήθεια, κινήθηκε σε δύο επίπεδα. Πρώτον, την ιδεολογική επικάλυψη της αντικειμενικής πραγματικότητας με δημιουργία μυθοποιήσεων που διατηρούσαν την ιερότητά της. Και δεύτερον, την επινόηση τεχνικών μεθόδων, μέσων και μηχανισμών για την επικύρωση και συντηρητική αναπαραγωγή ορισμένης κοινωνικο-οικονομικής ισορροπίας που είχε κρυσταλλωθεί σε ορισμένη ιστορική περίοδο. Στη συνέχεια, ο συγγραφέας καταθέτει την άποψή του για το ευρώ, την άντληση του εθνικού πλούτου και προβαίνει σε ενδιαφέρουσες επισημάνσεις για τις πλούσιες χώρες του Βορρά και τις φτωχότερες του Νότου. Επίσης, για την οικονομική κρίση, που ήταν αναμενόμενη, το κράκ στις ΗΠΑ, η παγκόσμια κρίση με τη μορφή ντόμινο στην Ευρώπη. Σταδιακά λοιπόν έχουμε το πρόβλημα των συναλλακτικών ισοτιμιών. Δηλαδή, πόσες μονάδες του χρήματος θα αντιστοιχούσαν για την αγορά των συγκεκριμένων αγαθών και αργότερα υπηρεσιών. Μάλιστα, ο συγγραφέας αναφέρει χαρακτηριστικά την ισορροπία τρόμου με το διεθνές διπολικό σύστημα που υπήρχε. Τώρα όμως έχουμε τη δίζηση του καπιταλισμού και στις λεγόμενες σοσιαλιστικές χώρες που δεν άντεξαν. Εδώ εστιάζει ο συγγραφέας και εδώ πρέπει να δώσουμε η πνευματική άνθρωποι σημασία στην παραμέληση του ανθρώπινου παράγοντα και στην ευκαιρία για την απαλληφή των παρασιτικών λειτουργιών της οικονομίας και της κοινωνίας. Όταν ο συγγραφέας αναφέρεται στο τέλος είτε του χρήματος είτε της πολιτικής, εννοεί τη νέα υπέρβαση, την επανεκκίνηση των ενιών, τον επαναπροσδιορισμό στη σωστή σχέση σημαίνοντος και σημενωμένου, αιτίου και αιτιατού. Και τα δύο αποτελούν μέσον επικοινωνίας. Επάνω από τις λέξεις και τους αριθμούς είναι ο άνθρωπος. Εδώ εστιάζει ο εκλεκτός νομικός και πολιτικός επιστήμονας στο modus vivendi, στην υπέρβαση, στον ανθρωποκεντρικό άξονα, αναπτύσσοντας με τρόπο εύληπτο και συγχρόνως επιστημονικό τις θέσεις. Πρόκειται για μια νέα θεώρηση και αξιολόγηση, σύμφωνα με την οποία μπορεί να δομηθεί ένα νέο σύστημα κοινωνικών αξιών που να βασίζεται στην αγάπη, την αλληλεγγύη, τη συντροφικότητα. Το έλλειμμα που υπάρχει δεν είναι οικονομικό. Πρωτίστως αφορά την κρίση των ηθικών αξιών, τη διαφθορά, την αλωτρίωση. Βεβαίως αυτό δεν μπορεί να γίνει από τη μια στιγμή στην άλλη. Προϋποθέτει μια γενναία αλλαγή πλεύσεως παιδείας, εσωτερικής καλλιέργειας, άρα μια μεταβατική περίοδο απαλλαγής από την κοινωνική διαφθορά και την αλωτρίωση. Ένα νέο προσανατολισμό στις σχέσεις ανθρώπου και κοινωνικής διαστρωμάτωσης. Εύστοχα επισημαίνει ο συγγραφέας που βρίσκεται το πρόβλημα. Ενώ με την τεχνολογία έχουμε προχωρήσει σε αλματώδη εξέλιξη, δεν συμβαίνει το ίδιο αφού η ανεργία και οι άθλιες συνθήκες διαβίωσης οδηγούν στο άλλο άκρο. Κατά το συγγραφέα και σύμφωνα με το σύστημα το καπιταλιστικό, το κεφάλαιο και η τεχνολογία στρέφονται κατά του ανθρωπίνου παράγοντα, ενώ θα έπρεπε να βρίσκονται στην υπηρεσία του ανθρώπου. Κάτι που μας φέρνει στο νου ένα πρόβλημα που αποτελεί αντιπαράθεση εδώ και πολλές δεκαετίες. Η τέχνη για την τέχνη ή η τέχνη για τον άνθρωπο. Αλλά δούμε πώς περιγράφονται κάποιες φράσεις στο επίμετρο του τέλους της πολιτικής. Έτσι λοιπόν το τέλος της πολιτικής διαδέχεται η φάση της μετακοινωνίας. Διατηρώντας την επιστημονική και θεωρητική μου συνέπεια, πραγματοποιώ ιστορική καινοτομία. Αναλύω όχι μία αψιδική θεωρία, αλλά την θεωρητική σύλληψη των αναγκαίων ιστορικών διεργασιών για την οργάνωση του συλλογικού ιστορικού οράματος της σφυριλάτησης ενός πραγματικού πολιτισμού του ανθρώπου. Όλα τα μέχρι στιγμής φωνήματα έχουν το εξής προτέρημα στον Πέτρο Καρτάλιο. Πως προτείνει λύσεις απεμπλοκής και νέου προσανατολισμού βρίσκεται, νομίζω, στο τελικό επιμήθειο που επικεντρώνεται στις 4 μόνο αράδες. Την ατραπό σωτηρίας, συμπέρασμα όπου το ζητούμενο είναι και βεβαίως όχι η αγρότης προσήλη, όπως συνέβαινε. Μέσα σε 30 σελίδες, αυτό το μικρό το δέμας αλλά πλουσιότατο σε ποιότητα και προσφορά εγχειρίδιο του καταξιωμένου συγγραφέα, νομικού και πολιτικού επιστήμονα, κατορθώνει όχι μονάχα να προσεγγίσει το θέμα το οποίο
Λόγω της μαστιζούς οικονομικής κρίσεως καθίσταται σήμερα τραγικά επίκαιρο, όσο ποτέ, αλλά να προτείνει λύσεις και βεβαίως εκτός των άλλων να αποφύγει το πρόβλημα του αποπροσανατολισμού που συνήθως παρατηρείται με την επανειλημμένη εξειδίκευση επιμέρους των θεμάτων που καταλήγουν μερικές φορές αυτές οι εξειδικεύσεις σε αποπροσανατολισμό του κυρίως προβλήματος και κάποτε συσκοτίζουν και παραποιούν την έμβαση της αλήθειας. Το τέλος του χρήματος λοιπόν, όχι σαν διάλυση και εξαφάνιση του μέσου επικοινωνίας, αλλά ως χάραξη μιας νέας πορείας. Ο νέος ρόλος του όπου όλοι θα συμμετέχουν, όλοι οι πολίτες. Εδώ έχουμε μια παράλληλη σύμπλευση στο πρώτο έργο του συγγραφέα του τέλους της πολιτικής σε μια μετακοινωνία, όπου όλοι οι πολίτες θα μετέχουν με την εργασία τους και έτσι θα ικανοποιούν τις ανάγκες και στο επίπεδο της εκάστοτε τεχνολογικής εξέλιξης. Μια επέμβαση της κοινωνίας, της πολιτικής και του ανθρώπου για να θυμηθούμε τον Άγγελο Σικελιανό, λίγο ακόμα να σηκωθούμε πιο ψηλότερα. Τα έργα του Πέτρου Καρτάλια έχουν το προτέρημα της σύμπλευσης, της νομικής, της κοινωνιολογίας, της φιλοσοφίας, αλλά και της έμπραξης βίωσης ή αλλιώς τα λόγια των πράξεων, όπως γράφει ο λέσβιος συγγραφέας Παναγιώτης Σωτήριος. Όλοι μετέχουν στην κοινωνική διαστρωμάτωση. Δεν απουσιάζει κανείς. Δεν είναι ουτοπία, είναι στο χέρι μας. Είναι απεμπλοκή από το σύστημα διαφθοράς και αλωτρίωσης. Είναι η εκ νέου αντιμετώπιση της τεχνολογίας που δεν εξωστρακίζει τον ανθρώπινο παράγοντα και δεν οδηγεί στο απόσπασμα τη σκέψη και την ελεύθερη βούληση. Που δεν χρησιμοποιεί τον άνθρωπο, αλλά αντιθέτως τίθεται στην υπηρεσία του ανθρώπου. Γιατί αλλιώς θα είχαμε συχνά τα φαινόμενα της Χιροσίμα και του Ναγκασάκη. Τεχνολογία δίχως παράλληλη ανάπτυξη της μόρφωσης και εν τέλει του πολιτισμού, κατατάσσει την επιστήμη σαν επιστήμη δίχως τη συνείδηση, και κατ' επέκταση σαν αλήθεια δίχως τη γνώση. Τα βιβλία του Πέτρου Καρτάλια ενέχουν το συνεκτικό δεσμό. Αποτελούν εκτός των άλλων γόνιμο πεδίο αναζητήσεων και προβληματισμών. Σημείο καλό για επικοινωνία μέσα σε ένα πεδίο πολύ ασφυκτικό, όπου ζούμε με τις αυθεντίες κάθε λογής που μας περιστοιχίζουν και μας περιβάλλουν και τους δογματισμούς και μας υποδηλώνουν. Είναι μια γνήσια κατάθεση πρωτίστως και κυρίως ελευθερίας. Ενώ σε επιστήμονα που δεν έχει απολέσει την ανθρωπιά του και που επιμένει ακόμη στα μέτωπα των καιρών σε πείσμα να παλεύει με αγώνα και αγωνία για την ανθρώπινη και απαλλαγμένη από την αλωτρίωση και διαφθορά πράξη. Ο συγγραφέας μας προτείνει έναν επαναπροσδιορισμό. Δίχως πάθος, δίχως σκοπιμότητες, εστιάζει στην αρχαίγονη γραμμή που χάραξε ο άνθρωπος αιώνες τώρα, πάνω στην υγεία αυτού του πολιτισμού και του σεβασμού. Ο δούριος οίκος της τεχνολογίας, με τη μορφή υποκατάστασης του ανθρωπίνου παράγοντα, δεν μπορεί να οδηγήσει σε αντιέξοδο και ανέφικτες λύσεις, τόσο για το οικονομικό όσο και το κοινωνικό σύστημα. Η ανθρωποκεντρική προσέγγιση την οποία προτείνει δεν πρέπει να μας αφήνει αδιάφορους. Η επισήμανση του συγγραφέα ότι τις περισσότερες από τις ανάγκες μας που μας επιβάλλονται είναι τεχνητές και δημιουργούνται από την διοχέτευση και το έντεχνο πλασάρισμα καταναλωτικών προτύπων. Πλάι στην έννοια του χρέους από πλευράς της οικονομίας, υπάρχει και μια άλλη που έχουμε λησμονήσει στο χρηματιστήριο αξιών της καρδιάς μας και που πάντα η μετοχή της είναι υψηλή. Μια οφειλή εσωτερικής καύσεως. Ένα χρεολύσιο που ποτέ δεν αποσβαίνεται. Το χρήμα λοιπόν σαν κοινό μέσο ανταλλαγής ή σαν σταθερό μέτρο αξίας του ανθρώπου. Και τα δύο μπορούν να συνδυαστούν κατά το Καρτάλια. Άλλωστε, δώσουμε το αληθινό νόημα και ερμηνεία και αποστελή στις λέξεις. Και ας θυμηθούμε πως στην αρχαία ελληνική γλώσσα το χρήμα σήμαινε κάθε χρήσιμο πράγμα. Καθώς και τον τίτλο της ομώνυμης ποιητικής συλλογής του Κώστα Καριωτάκη στο 1919 με τίτλο «Ο πόνος του ανθρώπου και των πραγμάτων». Ο άνθρωπος δεν είναι ρες. Το χρήμα ως μέσο και όχι ως σκοπός. Πάλι ο χρημάτων με τον άνθρωπο. Η πολιτική και το χρήμα συνιστούν για τον συγγραφέα νομικό και επιστήμονα πολιτικό ένα χρεόγραφο ψυχής. Μια υπόσχεση παροχή σε ένα έγγραφο όπου διαπιστώνει μια αναγνώστηση, μια αναπαράγραφτη και ανεξόφλητη συνοχή χρέους τιμής μέσα σε αυτή την περιπέτεια της ύπαρξης που λέγεται ζωή. Απέδειξε ο Πέτρος Καρτάλιας ότι δεν είναι ανέφικτη η στήριξη συνύπαρξης ανθρώπου και τεχνολογίας. Ας θυμηθούμε και τη ρίση του Ιάσονα Ευαγγέλου, του μεγάλου αυτού στοχαστή. Το σίδερο και το μολύβι σκοτώνουν τους ανθρώπους στον πόλεμο. Το ασίμι και το χρυσάφι στην ειρήνη. Ο άνθρωπος λοιπόν πρέπει να αποκτήσει τη χαμένη του συνείδηση. Ο πολιτισμός, θα μας πει ο Πέτρος Καρτάλιας, επεμβαίνει εκεί όπου η πολιτική είναι απολύτιστη και είναι η ζυγαριά εκείνη που θα καταδείξει τον παράγοντα άνθρωπο. Εκεί, στο μετέχνιο και στο αλωνάκι θα κρυθούν όλα. Αφού πλέον η αρχαίγονη σημασία του νόμου, όπου κάποτε στην αρχαιότητα σήμαινε δικαιοσύνη και ήθος, φτάσαμε στο άλλο σημείο, στο άλλο άκρο, όπου η πολιτική και η ηθική να τραβούν αντίθετους δρόμους. Με την υπέρβαση της κοινωνίας και της πολιτικής, οδηγούμαστε στην επιτακτική ανάγκη δημιουργίας μιας νέας επιστήμης,
την οποία ονομάζει πολιτισμική επιστήμη, και όπου το ιδανικό δεν θα αφίσταται της πραγματικότητας, ή αλλιώς θα επιτευχθεί, όπως λέμε ποιητικά, η πολυπόθητη προσταλάσσωση του ονείρου της Ελίτης. Το ζητούμενο είναι ακριβώς αυτό που αναφέρει στο επίμετρο ο συγγραφέας. Η ενεργός διαμόρφωση και η υλοποίηση ενός ζωντανού ιστορικού οράματος με τη δημιουργική συμμετοχή κάθε ανθρώπου. Μια πρόκληση και πρόσκληση συνάμα στον καθένα μας να αναλάβει δημιουργικό ρόλο και αποστολή. Η πολιτισμική επιστήμη δεν ακυρώνει τις κοινωνικές επιστήμες. Αντίθετα, είναι το πρόπλασμα και η πρώτη ύλη στην προσέγγιση τους. Έτσι ακριβώς όπως η τέχνη είναι μία, ενιαία και αδιαίρετη. Απλώς υπάρχουν διάφορες εκφάσεις της και μορφές. Η παρουσία του ανθρώπου αιώνες τώρα πάνω στη γη σηματοδοτεί την παρουσία της μνήμης ως εξορία της λύθης και εξόρυξη του απεργού εκείνου μεταλλεύματος, την εμπειρική γνώση και την επιστήμη, όπως ειδικότερα στον πλατωνικό Φέδωνα καταγράφεται. Ο συγγραφέας διεισδύει στον πυρήνα του ζητήματος και εύστοχα τονίζει πως η πολιτισμική επιστήμη καλύπτει το κενό εκείνο που υπήρχε στον χώρο των επιστημών. Δεν θα πρέπει επίσης να παραλείψουμε να αναφερθούμε στην άκρως επιμελημένη έκδοση και των δύο βιβλίων μερών της Μετακοινωνίας 1 και 2 αντίστοιχα από τις εκδόσεις Αντώνη Σάκουλα, που χρόνια τώρα προσφέρουν ένα σημαντικό βήμα και αρρωγή στον χώρο των νομικών και συναφών εκδόσεων. Και που τα βιβλία τους αποτελούν για τους νομικούς ένα πολύτιμο συμπαραστάτη, και αυτή ακόμα η έκδοση συνιστά μια πολιτιστική παρέμβαση άξια κάθε πέρα. Ο Πέτρος Καρτάλιας μας δείχνει εκτός των άλλων μια σημαντική παράμετρο με τα βιβλία του, καλύπτοντας ένα επιστημονικό και επιστημολογικό κενό, που προέκυψε και κατά τη διδασκαλία του μαθήματος που έκανε της κοινωνιολογίας σε διάφορες σχολές. Επομένως, στη δυνατότητα αναγωγής με την νοητική λειτουργία από την εμπειρία στη τέχνη και την επιστήμη, και επομένως στην προσέγγιση της επικοινωνίας. Στη δεύτερη ενότητα της πολιτισμικής επιστήμης, ο έγκριτος νομικός και συγγραφέας ορθοτομεί μέσα σε 10 ενότητες και το επίμετρο καταστάλαβε το περιεχόμενο της μελέτης του. Θα τονίσουμε και άλλη μια φορά τη δυνατότητα που παρέχει η οξύτητα της γραφίδας του να διεισδύει σε βάθος και να προσεγγίζει τα θέματα που τον αποσχολούν, με το τεράστιο προσόν, αυτό που ο νομπελίστας ποιητής μας Γιώργος Σεφέρης ζητά να του δοθεί το χάρισμα, να μιλήσει απλά. Δίχως να αφίσταται τούτο της νοηματικής συμπίκνωσης, της αρμοδεσίας, της πλαστικότητας του κειμένου και της ευάθους εστίασης των δεδομένων. Μια γλώσσα που κινούν και ο επιστήμονας αλλά και ομοίοι έχουν ειδικές γνώσεις προς τούτο. Ταυτόχρονα η εγκαυστική του διαρευνά πολλές επιμέρους παραμέτρους του πολιτισμού και συναπόλυτες σχέσεις με την νομική, την ιστορία, τη φιλοσοφία, τη θεολογία, την ψυχολογία, την κοινωνιολογία, την οικονομία. Αποδεικνύοντας περίτρανα πως μπορούν να συνυπάρχουν δίχως αντιθέσεις, αφού από την ύπαρξη του ανθρώπου επιστήμη και πολιτισμός οικοδομούν, κρατώντας την αίσθηση της ιστορικής μνήμης και ειδικότερα στον Αριστοτέλη την αίσθηση ως αντίληψη εκείνη που παρέχει την αληθινή και παράλληλα ουσιαστική μορφή των πραγμάτων. Αριστοτέλης περί ψυχής. Διαπιστώνουμε λοιπόν εκτός των άλλων πως και το πόνημα τούτο παρέχει το γόνιμο έδαφος για περαιτέρω αναζητήσεις. Ένα βήμα διά λόγου, που ενδέχεται να αποτελέσει πεδίο σημαντικών ιδεών, σκέψεων, θέσεων και γιατί όχι αντιπαραθέσεων. Μια διαλεκτική επομένως προσέγγιση έξω από κάθε αλωτρίωση και δόγμα. Στο δεύτερο μέρος της μελέτης του τονίζει την ιδιαιτερότητα του πολιτισμού. Το συνακόλουθο πρόβλημα της απολίας, της ιδιαιτερότητας του συμπαγούς υλικού μελέτης, μιας αυτόνομης, όχι πολιτιστικής, αλλά πολιτισμικής επιστήμης. Εφόσον γνωστές είναι οι ξεχωριστές διακρίσεις και τη μορφή των κοινωνικών επιστημών, όπως τις ιστορίες και τις κοινωνιολογίες. Έχει όμως διάφορες μορφές και εκφάνσεις, είπαμε, η τέχνη, έτσι και ο πολιτισμός. Μια βαθύτερη ερμηνεία και προσέγγιση θα μας δώσει την ευκαιρία να διαπιστώσουμε πως ο πολιτισμός, σαν έννοια πολυδιάστατη που είναι, προϋποθέτει μια προσέγγιση όχι μονομερή, αλλά πρωτίστως και κυρίως πολιτισμική. Ένα συνεκτικό ιστός ιστορικά καθορισμένης κοινωνικής εξέλιξης στο διάβα του χρόνου, και όχι ως αποτέλεσμα μιας συγκεκριμένης χρονικής περίοδου, ούτε βεβαίως μιας ξεχωριστής οικονομικής διαδικασίας. Αν δεν εννοήσουμε τον πολιτισμό ως μέρος της ιστορικής και κοινωνικής εξέλιξης, τότε μπορούμε να οδηγηθούμε, κινδυνεύουμε, σε αποδόμησή του και ως εκφυλιστικό φαινόμενο, με την απώλεια της ιστορικής αρχαίγονης μνήμης. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να αισθανθούμε και να βιώσουμε συνθετικά τις γνώσεις, όπως την καθόρισε ο Καρτέσιος, ο Τζον Λοκ, ο Γιώργος Γεμιστός Πλήθωνας, όσον αφορά την βεβαιότητα. Ο Καρτέσιος, ο Ντεκάρτ, υποστήριξε πως είναι γνωστό πως οι ιδέες είναι έμφυτες και ισχύουν ως αμετάβλητες αλήθειες και αξιώματα. Ο Τζον Λοκ έκανε διάκριση για τις απλές και σύνθετες ιδέες. Οι πρώτες όντως πραγματικές και αληθείς, οι δεύτερες ως αποτέλεσμα των διεργασιών της ζωής.
Έτσι λοιπόν ο πολιτισμός έχει αποτελέσει πεδίο σύγκρουσης αλλά και πεδίο σύνθεσης. Όμως σημαντικά νομίζω σε αυτό το σημείο είναι να δούμε το πόσο ο συγγραφέας διακρίνει τους όρους πολιτιστικός και πολιτισμικός. Ο όρος πολιτιστικός χρησιμοποιείται ως ένας μεμονωμένος παράγοντας αναφοράς ή ανάλυσης του. Είναι περιοριστικός του πολιτισμού, εφόσον αφορά κάποιες εκφάνσεις, κυρίως κάποιες μορφές τέχνης, θέατρο, χορό, μουσική, καλές τέχνες. Ενώ ο όρος πολιτισμικός που προτείνω αφορά το σύνολο του πολιτισμού που αφορά όλες τις εκδηλώσεις ή μη εκδηλώσεις, αρνητικός πολιτισμός, των ατόμων ή των ομάδων και αποτελεί τον συνεχτικό ιστό που διαπερνάει όλο το κοινωνικό σύνολο σε μια ιστορικά καθορισμένη διεργασία καθώς και τη μετεξέλιξή της. Στη συνέχεια, ο συγγραφέας εστιάζει την έρευνά του στο φαινόμενο της πολυπολιτισμικότητας, τόσο στην Αμερική όσο και στη Δύση, και ειδικότερα στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με το άνοιγμα των συνόρων των Ευρωπαϊκών, την ελεύθερη μετακίνηση και εγκατάσταση, ανατρέποντας τα συνακόλουθα προβλήματα της συνύπαρξης. Θα επικεντρώσουμε την προσοχή μας στην παρατήρηση του Πέτρου Καρτάλια πως σήμερα η ανθρωπότητα βρίσκεται σε μια περίοδο αναζήτησης και ζήμωσης μιας σύγχρονης ιδεολογικής και ιστορικής πορείας. Τα συνακόλουθα προβλήματα της αφωνίωσης, της απορρόφησης, της ένταξης, της συμβίωσης, της ανοχής, της διαφορετικότητας εντάθηκαν και πολλαπλασιάστηκαν. Εδώ ακριβώς ο πολιτισμός είναι αναγκαίο να αποκτήσει τη σημασία του ως σημείο συνάντησης και σεβασμού στην διαφορετικότητα του άλλου, ως αλληλεγγύη και ως συμβίωση ειρηνική. Αλλιώς θα οδηγηθούμε στο άλλο άκρο, γιατί όπως γράφει σήμερα χαρακτηριστικά, πάλι μιλάω και αναφέρω στον Ιάσονα του Ευαγγέλου, θα φτάσουμε στο σημείο να μην ξέρουμε αν η λέξη πολιτισμένος χρησιμοποιείται τιμητικά ή περιφρονητικά. Μέσα λοιπόν σε αυτή τη νέα πραγματικότητα προέχει η σύνθεση και όχι η σύγκρουση. Ο πολιτισμός ως αυτύπαρκτος παράγοντας που χρήζει δημιουργίας μιας αυτόνομης πολιτισμικής επιστήμης. Αλλά ας κάνουμε μια αναγκαία διαστάθμιση. Βέβαια οι επιστήμες θα λέγαμε ουσιαστικά ότι είναι 4. Η θεολογία, η νομική, η ιατρική και η φιλοσοφία. Όλες οι άλλες επιστήμες που έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια ουσιαστικά υπάγονται σε μία από τις 4 αυτές κατηγορίες. Δεν είναι τυχαίο το φαινόμενο της λεγόμενης διεπιστημονικής προσέγγισης με τη συμβολή όλων των επιστημών, αλλά και ταυτόχρονα υποδηλώνει τη μεγάλη εξειδίκευση των σύγχρονων επιστημονικών κλάδων. Αν φαίνεται παράδοξο ότι οι επιστήμες είναι ουσιαστικά 4, δεν μένει παρά να σημειώσουμε ότι στην αρχαία Ελλάδα οι φιλόσοφοι ήταν και μαθηματικοί. Ο πολιτισμός στην πραγματικότητα περιλαμβάνει ως ευρύτερη έννοια πολλές έννοιες των άλλων κοινωνικών επιστημών. Ο κατακαιρματισμός του πολιτισμού ως γνωστικό πεδίο έχει συρρυκνώσει ουσιαστικά ολόκληρο το πεδίο μελέτης των άλλων κοινωνικών επιστημών, με αποτέλεσμα να δημιουργούνται σφάλματα σύνθεσης στις άλλες επιστήμες, ενώ δεν θα ήταν υπερβολική η διαπίστωση της επιστημολογικής και επιστημονικής αλλίωσης στα πορίσματα, τους νόμους και τις θεωρητικές προσεγγίσεις των άλλων κοινωνικών επιστημών. Για παράδειγμα χαρακτηριστικό προβάλλει το θέμα της μελέτης του αρχαίου ελληνικού θεάτρου, που έβγαινε χωρίς αντικείμενο μελέτης ως πολιτιστικός θεσμός. Και το συνακόλουθο σφάλμα ήταν να απομονωθεί και να αποδομηθεί με αυτόν τον τρόπο η ιστορική προσέγγιση, όπως ήταν σωστό να συμπεριληφθεί ως μελέτη ενός ευρύτερου φάσματος του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Ιδιαίτερο κεφάλαιο φαινόμενο και συγγραφέας και καλά πράττει, εξετάζοντας τη σχέση του πολιτισμού με τις άλλες κοινωνικές επιστήμες, οριοθετώντας τα επιμέρους προβλήματα και τις παρατηρήσεις, πραγματοποιώντας και ένα μικρό ιστορικό διπορικό, με γλώσσα ελαφρύ δίχως ακρότητες, εστιάζοντας στην ιδιαιτερότητα αλλά και στην ανάγκη ύπαρξης ενός κοινού φορέα. Στην επόμενη ενότητα αναφέρεται στην αυτονόμηση της πολιτισμικής επιστήμης, με την ειδικότερη ανατένιση αυτή τη φορά προς την αναγκαιότητα, δημιουργίας ενός αυτόνομου γνωστικού πεδίου και μελέτης της πολιτισμικής πραγματικότητας, επιστημονική, επιστημολογική και μεθοδολογική. Αφού βεβαίως αναφερθήκε στη συνεργασία με τις άλλες επιστήμες με τη μορφή της διεπιστημονικής προσέγγισης, όπως χαρακτηριστικά επισημαίνει, στο αμέσως επόμενο κεφάλαιο,
φτάνει στον πυρήνα του αιτίου και του αιτιατού. Άρα ας ακούσουμε καλύτερα τον συγγραφέα. Ο πολιτισμός, ωστόσο, είναι μια έννοια ευρύτερη που περιλαμβάνει όλες τις εκφάνσεις της ανθρώπινης δραστηριότητας και πρέπει να συγκροτηθεί μια νέα σύγχρονη πολιτισμική επιστήμη. Η καθυστέρηση δημιουργίας της πολιτισμικής επιστήμης οδηγεί τις άλλες κοινωνικές επιστήμες όχι μόνο σε σφάλματα σύνθεσης, αλλά και με μεθοδολογικά προβλήματα και την αλλοιώνουν και την καθιστούν ελλειπή. Είναι αδύρυτη η ανάγκη για τη συγκρότηση μιας πολιτισμικής επιστήμης, η οποία ανταποκρίνεται και σε επιστημολογικούς λόγους, αλλά ταυτόχρονα θα επιδράσει και στην αναοριοθέτηση της ύλης και των πορισμάτων των άλλων κοινωνικών επιστημών. Μια πρωτόλια μορφή της πολιτισμικής μας παρέχει η κοινωνική ανθρωπολογία, η οποία μελετάει τις λεγόμενες υπανάπτυκτες κοινωνίες. Το αντικείμενο της κοινωνικής ανθρωπολογίας είναι η μελέτη πρωτόγονων κοινωνιών και του πολιτισμού αυτών, έτσι ώστε να καθίσταται επιτακτική ανάγκη και σε αυτό το επίπεδο της συγκρότησης μιας σύγχρονης πολιτισμικής επιστήμης. Ο πολιτισμός, αντικείμενο μελέτης της πολιτισμικής επιστήμης, περιλαμβάνει ένα πολιτισμικό περιβάλλον που διαχέεται σε όλα τα κοινωνικοπολιτικά συστήματα και αποτελεί ταυτόχρονα την συνεχτική ύλη σε διατομικό και διομαδικό επίπεδο. Το επιστημονικό και επιστημολογικό κενό που παρατηρείται με την έλλειψη της πολιτισμικής επιστήμης λειτουργεί διαθλαστικά και παραμορφωτικά, θα λέγαμε, στις άλλες κοινωνικές επιστήμες. Πολιτισμός ή πολιτική, λοιπόν. Ο Πέτρος Καρτάλιας εδώ φτάνει επί των τύπων των ήλων. Αναλύει τους παράγοντες που οδηγούσαν στο τέλος της πολιτικής. Είναι αυτό που λέει πάλι ο Ιάσονας Ευαγγέλου, όπου η πολιτική είναι απολύτιστη, εκεί ο πολιτισμός πολιτικοποιείται. Με ποια έννοια? Ότι όσο απολυτικά χωρίζουν τους ανθρώπους, τόσο πολιτιστικά τους ενώνουν. Ο συγγραφέας Πέτρος Καρτάλιας αναφέρεται στην ανατροπή και τη σύνθεση των πολιτισμών δίχως να αποβάλει ο κάθε πολιτισμός στην ιδιαιτερότητά του. Κάτι που επιβάλλει σύγχρονη αντιθέτως παγκοσμιοποίηση που επιχειρεί να καθηκοτάξει το πνεύμα και την βούληση. Αυτή λοιπόν ακριβώς η νέα πολιτισμική πραγματικότητα που προτείνει ο Πέτρος Καρτάλιας οδηγεί στην συνακόλουθη συγκρότηση μιας νέας επιστήμης της πολιτισμικής. Εδώ και πάλι γινόμαστε κοινωνοί της δεπροφούντης εξομολόγησης του συγγραφέα. Πάντοτε στα έργα μου ξεκινούσα με την προσωπική επιστημονική μου θέση, που είναι και θεμελιώδης ιστορική ανάγκη ή υπέρβαση της κοινωνίας και της υπάρχουσας πολιτικής για τη δημιουργία ενός πραγματικού πολιτισμού του ανθρώπου. Ήρθε λοιπόν η ώρα να δημιουργηθεί μια διαδικασία πολιτισμική που θα διαχειρίζεται αυτή τη νέα πραγματικότητα, αλλά και μιας νέας επιστήμης, πολιτισμική επιστήμη, που θα προσεγγίσει επιστημονικά τη νέα αυτή πολιτισμική πραγματικότητα. Επιτακτική ανάγκη λοιπόν είναι η πολιτισμική επιστήμη να βρει τη θέση της ανάμεσα στις άλλες κοινωνικές επιστήμες. Η πολιτισμική επιστήμη, όπως την περιγράφουμε εδώ σε αδρές γραμμές, αποτελεί το γνωστικό υπόστρωμα της πολιτισμικής πραγματικότητας που πρέπει να δημιουργηθεί. Όμως ο συγγραφέας δεν έρχεται να ακυρώσει τις άλλες επιστήμες. Αντίθετα, στηρίζεται στην αλληλεξάρτηση και αλληλεπίδραση και στον φωτισμό σε βάθος των άλλων κοινωνικών επιστημών. Απλώς, το σημείο δράσης γίνεται μια νέα οπτική γωνία ανατέλεσης, όπου φωτίζεται σε βάθος το γνωστικό του αντικείμενο. Ο συγγραφέας παραθέτει ως επίμετρο ένα απόσπασμα από το έργο του που αφορά το τέλος της πολιτικής, το οποίο επέρχεται και ολοκληρώνεται με την αγαστή σύνδεση και σύνθεση, όπου συνενώνονται και μετατρέπεται σε συμπαγές υλικό και αναφορά το σημείο αναφοράς και με τον τρόπο αυτό αποδεικνύεται άρρηκτα και περίτρανα η εσωτερική διάσταση της πολιτισμικής επιστήμης, τη διαδικασία προσέγγισης, ως το γνωστικό εκείνο υπόβαθρο της πολιτισμικής αυτής διαδικασίας.
Το παραθέτουμε ευχαριστώντας τον συγγραφέα για άλλη μια φορά για αυτή την προσφορά που ανοίγει νέους ορίζοντες στον χώρο της σκέψης και του πολιτισμού και μας δίνει μια άλλη αίσθηση πρόσβασης στην αίσθηση και τον πολιτισμό. Έτσι, στη σύγχρονη εποχή μετά το τέλος της πολιτικής και την ερμηνεία μας για την εξέλιξη της σύγχρονης οικονομίας και του κοινωνικού αποσχηματισμού, δημιουργούνται οι προϋποθέσεις για μια πολιτισμική ανάπλαση. Ανάπλαση που θα διαθέτει το στοιχείο της οργάνωσης, της ενεργούς δηλαδή διαμόρφωσης και υλοποίησης ενός ζωντανού ιστορικού οράματος, με τη δημιουργική συμμετοχή κάθε ανθρώπου για την ψυχοπνευματική, βιολογική του ολοκλήρωση, μέσα από μια αυτοπραγμάτωση, συνθετική, πολιτισμική διαδικασία. Σας ευχαριστώ. Είναι πραγματικά πολύ σπουδαίο το να μπορείς να αποκωδικοποιείς έννοιες οι οποίες δίνουν μία διάσταση που όταν τις αντιληφθούμε και τις συνειδητοποιήσουμε, τότε αυτή η διάσταση κάνει μια διασπορά υπαρξιακή θα λέγαμε. Εγώ σαν εικαστικός, αν μου επιτρέπει ο Πέτρος ο Καρτάγιας, θα ήθελα να πω δύο πραγματάκια. Προσωπικά θεωρώ ότι αυτό το βιβλίο με τίτλο «Πολιτισμική επιστήμη» δίνει έννοιες ξεκάθαρες οι οποίες ξεπλένουν τις άνυδρες ψυχές αλλά και τις σκέψεις. Γιατί μέσα από τη λέξη μύθος, μυθιστορία, ιστορία έρχεται η επιστήμη. Και η επιστήμη τι κάνει? Απομυθοποιεί ή επιβεβαιώνει. Αυτή η αλυσίδα που περνάει μέσα από το ψάξιμο του αίτιου και αιτιατού που πολύ σωστά είπε ο αγαπητός κ. Καραμβάλης, δημιουργεί ένα μυστήριο. Ξέρετε, εμείς οι Έλληνες το μυστήριο το έχουμε μέσα στο αίμα μας. Και εκεί που δεν υπάρχει μυστήριο, το απορρίπτουμε γιατί δεν μας χαϊδεύει τα αυτιά ο μύθος. Είναι όμορφο, αλλά όμως αυτό πρέπει να οριοθετηθεί. Διαβάζοντας το βιβλίο του Πέτρου του Καρτάγια με την πολιτισμική επιστήμη, συνειδητοποίησα ότι είναι χαρακτηριστική η δυναμική της γνώσης και της συγκρότησης του λόγου. Είναι αυτό που σου επιτρέπει να μπεις μέσα σε αυτό και να αντλήσεις, πραγματικά να αντλήσεις όλα τα στοιχεία που σου επιτρέπουν να ξεκαθαριστεί το τοπίο. Ακούμε τη λέξη πολιτισμός. Και τι δεν γίνεται, όλα στον πολιτισμό. Πολιτισμικές, πολιτιστικές. Δεν ξέρω. Να σας πω κάτι. Και εγώ μπέρδευα το τίτλο. Πολλές φορές. Πολιτιστικός, πολιτισμικός. Πόσες φορές το έχουμε ακούσει? Πολιτιστική εκδήλωση. Οι μερικοί βάζουν πολιτισμική εκδήλωση. Αν δεν είναι. Και όταν μπαίνει η γνώση της επιστήμης και τα ξεκαθαρίζει, τότε βλέπουμε πόσο πίσω είμαστε στην ερμηνευτική. Στην αισθητική και φιλοσοφία της τέχνης υπάρχει μια παράμετρος που λέει όταν δημιουργείς μη βάζεις σκοπό. Άσε το σκοπό να τον διαβάσουν οι άλλοι. Εσύ πήγαινε στο επόμενο. Αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, τα οικονομικά, τα κοινωνικά, τα πολιτικά γεγονότα πάντα κάνουν τον κύκλο τους. Ο πολιτισμός και γενικά το πνεύμα κάνει και θα κάνει το αέναο ταξίδι του. Δεν κάνει κύκλο. Προχωράει μπροστά. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Καραμβάλη για την τόσο ενημερωτική ανάλυση πάνω στα δύο βιβλία. Την κυρία Μαριάννα Καραμβάλη που μας διάβασε χαρακτηριστικά σημεία και βέβαια την κυρία Πόπη Σπίτα.